Να κάνω εγώ το τσιγάρο, Καταρχάς θα ήθελα να μιλήσω για τους Έλληνες και κατά πόσο έχουμε συμβάλει στον σχεδιασμό και γενικότερα σε ό,τι έχει σχέση με το αυτοκίνητο. Εδώ θα δείτε σήμερα στην εκδήλωση ότι υπάρχουν πάρα πολλά Mini Cooper. Το Mini Cooper, πολλοί κόσμος δεν το ξέρει, ότι είναι μια κατασκευή και ένα σχεδιάσμα του Έλληνα, του Αλέξανδρου Ρουσιγόνη. Ο Αλέξανδρος Ρουσιγόνης λοιπόν 1950, χωρίς να υπάρχει ούτε αυτή η ενεργειακή κρίση η οποία υπάρχει σήμερα, αλλά ούτε και οι δρόμοι να είναι γεμάτοι με αυτοκίνητα, σχεδίασε το πρώτο μικρό αυτοκίνητο. Και είναι αυτό το Mini Cooper. Το Mini Cooper το οποίο, αν θέλετε, έχει σταματήσει ο νους να σχεδιάζει αυτοκίνητα και βλέπουμε ότι επανασχεδιάζεται. Αυτό δεν είναι τυχαίο. Άρα λοιπόν ο μεγάλος Έλληνας, ο Αλέξανδρος, ο αρχιτέκτονας, ο Αλέξανδρος Ρουσιγόνης, είναι αυτός που σχεδίασε το Mini Cooper. Υπάρχει ο αρχισχεδιατής της Toyota, ο οποίος είναι ο Σκαβάς, ο οποίος δεν γίνεται τίποτα στην Toyota, στην κυριολεξία, εάν δεν βάλει αυτό στην τελική υπογραφή. Και βλέπουμε βέβαια και τις πωλήσεις, ιδιαίτερα στα μικρά αυτοκίνητα, ιδιαίτερα στο Auris και τα λοιπά, τα οποία είναι δημιούργημα αποκλειστικά του Έλληνα αυτού αρχιτέκτονα. Πάρα πολλοί είναι λοιπόν οι Έλληνες οι οποίοι έχουν συμβάλει με τον τρόπο τους. Να πούμε ότι το σήμα της Rolls-Royce, έτσι όπως είναι, βεβαίως και έχει σχέση και έχει ο αρχιτέκτονας έχει πάρει την ιδέα του να το σχεδιάσει από τον Παρθενώνα και αυτό δεν είναι τυχαίο, καθώς επίσης και το πρώτο σήμα της BMW ήταν ο Κένταβρος, υπάρχει αυτό στο Μουσείο Αυτοκινήτων της BMW, μετά η BMW άλλαξε το σήμα αυτό, ήταν ο Κένταβρος, ο οποίος, εν πάση περιπτώσει, κατά τη μεθοδολογία υπήρχε στα δικά μας τα μέρη στο Πήλιο. Αυτά όσον αφορά για τους Έλληνες σχεδιαστές. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. I'm sure that you can. Πάρα πολύ καλά. Δεν το περίμενε. Πάρα πολύ δύσκολη εποχή. Αν ήταν πριν 2 χρόνια, ήταν διαφορετικά το πράγμα. Το σήμερα εμένα ότι καταφέρατε και καταφέρατε να κάνετε αυτό το μάθημα. Βάζεις στη βάρκα με την βάρκα το φάει. Δεν ξέρω αν είναι το όχημα τώρα και πόσα τεχνικές υποστήριξης του Ινόντια. Ajuda o Martinho
ευρώ είναι, γι' αυτό έκανε το site, ρε. Ναι, πληρώθηκες. Ναι, γιατί το έφτιαξα. Ήθελα να το πάρει τζάμπα. Φίλες και φίλοι του κλασικού οχήματος, σας ευχαριστούμε όλους που συμμετείχατε σήμερα στην πρώτη εκδήλωση της αυτοκινητοδρομίας των Ιωαννίνων. Ευχαριστούμε όλους εσάς εδώ, τους τοπικούς που ήρθατε και επισκεφτήκατε τα οχήματά μας. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσουμε και τον Δήμαρχο, ο οποίος βοήθησε αμέριστα να γίνει πραγματικότητα η πρώτη μας συνάντηση. Και θα ήθελα ο κύριος Πέτροβας, ο Επίτροπος των Ιωαννίνων της Λέσχης Κλασικών Οχημάτων, να απονείμει μια τιμητική πλακέτα στον Δήμαρχο Φίλιππο Φίλιο. Εδώ καλωσορίζουμε και τον Επίτροπο του Κλασικού Οχήματος, το Volkswagen των Σκαραβαίων, τον Δημήτρη τον Τζιάνο. Καλώς ήλθες, Δημήτρη. Δύο λόγια θα θέλαμε να μας ακούσουμε από τον Δήμαρχό σας. Καλή σας μέρα, καλώς ήρθατε. Το παλιό αυτοκίνητο δεν είναι μόνο ανάμνηση, είναι και πολιτισμός. Είναι η εξέλιξη της τεχνολογίας, αλλά ταυτόχρονα νομίζω ότι είναι ένα χόμπι που προσφέρει πραγματικά, γιατί δείχνει ανθρώπους ευαίσθητους, δείχνει ανθρώπους που σέβονται την ιστορία της αυτοκίνησης και δείχνει ανθρώπους που είναι αποφασισμένοι να χαλάσουν και πολλά λεφτά για να κρατήσουν αυτά τα οχήματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προσπάθειά σας εδώ. Χαιρόμαστε που μπορέσαμε να σας δώσουμε κι εμείς κάτι να σας βοηθήσουμε και είστε πάντα ευπρόσδεκτοι στην πόλη μας. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δήμαρχε, και εμείς θα προσπαθήσουμε να το καθιερώσουμε ως θεσμό αυτό το πράγμα και να το επαναλάβουμε και το χρόνο με ακόμα περισσότερο κόσμο και ας ελπίσουμε να είμαστε και σε μια καλύτερη οικονομική κατάσταση από ό,τι βρισκόμαστε σήμερα, γιατί είναι πραγματικά πολύ δύσκολο και συγχαίρω όλους αυτούς που ακολουθήσαν και ήρθαν εδώ και στηρίξανε αυτή την εκδήλωση. Ο γραμματός μας, σε λίγο θα αποχωρήσουμε από εδώ από την πλατεία και θα πάμε στο χωριό Κήπια, όπου εκεί στο χωριό Κήπη, και εκεί θα γευματίσουμε στο ξενοδοχείο Μαργαρίτα. Εδώ σε αυτή τη φάση θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ένωση Έρευνας και Διάσωση των Ιωαννίνων. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον DJ, ο οποίος μας έπαιξε μια υπέροχη μουσική, τη Red Bull που ήταν μαζί μας και τους καφέδες Housebrand. Εδώ θα θέλαμε να τιμήσουμε τον κύριο Πέτροβα, ο οποίος ήταν η ψυχή αυτής της εκδήλωσης, και θα ήθελα ο κύριος Χρήστος Ελιώνης να δώσει μια αναμνηστική πλακέτα στον κύριο Πέτροβα, μια και ο κύριος Ελιώνης είναι η Επιτροπή Καλαμπάκας, είναι ο όμορος. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε και τον κύριο Πέτροβα, τον κύριο Κυριακόπουλο, θα θέλαμε επίσης να δώσουμε μια αναμνηστική πλακέτα. Κύριε Σελιώνη, δώστε και στον κύριο Κυριακόπουλο την αναμνηστική του. Και ο κύριος Κυριακόπουλος ήταν η ψυχή αυτής της εκδήλωσης εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και του χρόνου θα είμαστε πάλι κοντά σας. Ευχαριστούμε. Αυτό θέλω. Είναι λίγο καλό, Γιατί κάνει λίγο μπρου.
Να βάζω τώρα. Έχεις το τηλέφωνο από αυτόν από το Red Bull, το έχεις σημειώσει. Θα το πάρουμε ένα τηλέφωνο, θα πάει ο γιος. Ναι, μόνο φρένα θα έχω. Σαν βραχνιασμένη πάπια κάνει μαλαγιά. Κάνω τη δίψη, κανένα περίπτερο. Σε έχει αφήκει, σε έχει παρατήσει.